Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ο Θεός μαζί σας. Γιατί οι τηλεοράσεις δείχνουν μόνο τους ανάξιους μοναχούς και παπάδες και όχι τους άξιους? Νομίζεις ότι εσύ έχεις βάσανα? Έχεις αναρωτηθεί πόσα βάσανα έχει ο ιερέας? Από παντού δέχεται κατηγορίες. Όσο πιο μεγάλο είναι το αξίωμα, τόσο μεγαλύτερη και η κίνδυνη για τον ιερωμένο. Αρκεί και ένα μόνο κατόρθωμα του επισκόπου να τον ανεβάσει στον ουρανό και ένα μάρτυμα να τον ρίξει στην κόλαση. Ο ιερέας θα δώσει λόγο όχι μόνο για τις ψυχές που χάνονται γιατί τις καταστρέφει αυτός επειδή είναι ασεβής, αλλά και για όλες τις πράξεις του. Αν λοιπόν κάποιος είναι ασεβής, θα γίνει περισσότερο ασεβέστερος όταν αναλάβει τέτοιο αξίωμα. Αν εκείνος που σκανδαλίζει μία ψυχή, είναι προτιμότερο γι' αυτό να κρεμάσει μιλόπετρα στο λαιμό του και να καταποντιστεί στα βάθη της θάλασσας, τι θα υποστεί εκείνος που σκανδαλίζει τόσες ψυχές, πόλεις ολόκληρες και λαούς, και άπειρες ψυχές, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, κατοίκους πόλεων, γεωργούς, τους κατοίκους της πόλης εκείνης, τους κατοίκους των άλλων πόλεων που βρίσκονται υπό την εξουσία εκείνης. Επομένως, αυτός πιο πολύ χρειάζεται τη χάρη και την ειρήνη του Θεού. Γιατί αν κυβερνά το λαό με αυτή, όλα θα χαθούν και θα καταστραφούν, αφού το πηδάλιο δεν θα βρίσκεται σε αυτόν. Γι' αυτό, εγώ φτάνω στο να θαυμάζω εκείνους που επιθυμούν ένα τόσο υψηλό αξίωμα. Άθλια άνθρωποι και ταλέπορε, δεν βλέπεις τι πράγμα επιθυμείς? Αν είσαι μόνος σου και άγνωστος και άσημος, έστω κι αν διαπράξεις άπειρα αμαρτήματα, θα δώσεις λόγο για μια ψυχή και για αυτήν θα υποστείς την τιμωρία. Όταν όμως ανέβεις σε αυτή την εξουσία, σκέψου για πόσους ανθρώπους θα τιμωρηθείς. Είπε ο επίσκοπος να προσφέρουν χρήματα. Αν κανείς δεν θέλει, όχι μόνο δεν προσφέρει, αλλά και για να μην φανεί ότι το κάνει αυτό από αδιαφορία, κατηγορεί αυτόν που έδωσε την εντολή. Κλέβει, λέγει, αρπάζει, καταπίνει τα πράγματα των φτωχών, κατατρώγει τις περιουσίες των φτωχών. Σταμάτησε τις κατηγορίες. Μέχρι πότε θα τα λες αυτά? Δεν θέλεις να προσφέρεις χρήματα? Κανείς δεν σε αναγκάζει. Κανείς δεν σε πιέζει. Γιατί κατηγορείς αυτόν που παρενεί και συμβουλεύει? Όμως βρέθηκε κάποιος ανάγκη και εκείνος δεν βοήθησε γιατί δεν μπόρεσε ή γιατί ασχολήθηκε με κάτι άλλο. Δεν υπάρχει καμία συγγνώμη. Αλλά πάλι οι κατηγορίες είναι χειρότερες από τις προηγούμενες. Αυτό λοιπόν είναι εξουσία. Και δεν μπορεί να τιμωρήσει γιατί είναι σπλάχνα δικά του. Και όπως τα σπλάχνα, όταν εξογκώνονται ή προκαλούν πόνο και στο κεφάλι και στο υπόλοιπο σώμα, δεν τολμούμε να τα τιμωρήσουμε. Έτσι και αν υπάρχει ένας τέτοιος από το πίμνιο που μας προκαλεί πόνους και στεναχώριες από τις κατηγορίες αυτές, δεν τολμούμε να τον τιμωρήσουμε. Γιατί αυτά βρίσκονται μακριά από την πατρική ψυχή. Και αναγκαστικά υποφέρουμε τον πόνο μέχρι που να γίνει εκείνος εντελώς καλά. Ο Χριστός έπλυνε τα πόδια των μαθητών. Εσύ αν προσφέρεις κάποια υπηρεσία στο διδάσκαλο, κάνεις κάτι μεγάλο. Αλλά ούτε εσύ θέλεις να προσφέρεις και αυτόν τον εμποδίζεις. Τι δηλαδή, από τον ουρανό πρέπει να ζει? Αλλά ο Θεός δεν θέλει έτσι. Τι λοιπόν? Οι Απόστολοι, λέγει, είχαν ελεύθερους ανθρώπους που τους υπηρετούσαν. Θέλεις να ακούσεις γι' αυτό? Πώς δηλαδή ζούσαν οι Απόστολοι? Ταξίδευαν και άνδρες ελεύθεροι και ευγενείς γυναίκες έβαζαν σε κίνδυνο και τις ψυχές και τα κεφάλια τους για την ανάπαυση εκείνων. Άκου όμως και το μακάριο Παύλο που συμβουλεύει και λέγει: τέτοιους ανθρώπους να τους θυμάται. Και πάλι για το έργο του Θεού έφτασε κοντά στο θάνατο, ρυψοκινδυνεύοντας τη ζωή του, για να αναπληρώσει την έλλειψη της υπηρεσίας σας προς εμένα. Βλέπεις τι λέγει? Εσύ όμως ούτε ένα λόγο δεν λες για τον πατέρα σου, ούτε βέβαια αναλαμβάνεις τόσο μεγάλο κίνδυνο. Δεν ξέρεις ότι η ασθένεια του σώματος δεν είναι κατώτερη από την ασθένεια της ψυχής και ότι βλάπτει και εμάς και την Εκκλησία? Για ποιο λόγο τη θεραπεύει ο Παύλος γράφοντας στον Τιμόθεο? Να χρησιμοποιείς και λίγο κρασί εξαιτίας του στομαχιού σου και των συχνών ασθενειών σου. Αυτά τα είπα για να μάθετε να μην κατηγορείτε γενικά τους ιερωμένους, για να μάθετε περισσότερο να τους δέχεστε. Και αν κάποιος επιθυμεί την εξουσία, βλέποντας τις πολλές κατηγορίες, να σβήσει την επιθυμία αυτή. Είναι πραγματικά μεγάλος ο κίνδυνος και έχει ανάγκη από τη χάρη και την ειρήνη του Θεού, την οποία να εύχεστε να είναι σε μένα πολύ, όπως και εγώ εύχομαι να είναι σε εσάς. Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου.